Σήμερα θα παίξω draft, αλλά θα μπορώ να επιλέξω μόνο παίχτες από την Ευρώπη. Πάμε να το παίξουμε, διανύουμε τα coins και θα διαλέξουμε το 4-3-3 attack, το κλασικό σύστημα με captain. Γαλλία έχουμε εδώ, σχεδόν όλοι είναι από την... Λοιπόν, για left winger θα πάρουμε Son, δεν μπορούμε Leao, καλό, και Hemp, και τώρα, ναι, και τώρα μπορούμε. Θα πάω με Leao γιατί είναι σπασμένη η κάρτα του. Μετά για right winger, έχουμε Saka, Αργεντινή, Messi δεν μπορούμε, δυστυχώς, Παλίσικ, άρα θα πάμε με Saka. Το έχω και στην ομάδα μου. Το πρώτο CM θα πάμε με Sergio Gomez. Cam θα πάω με τον Alex. Και το άλλο CM θα είναι... εντάξει, ό,τι και να πάρεις τώρα εδώ δεν έχει σημασία. Μακριά μας ζεις κάτι στις αλλαγές. Θα αλλάξουμε. Εδώ θα πάρουμε αυτή τη γυναίκα CB. Το άλλο CB θα... ό,τι και να πάρεις εδώ, εντάξει, θα πάω Πορτογαλία. Δεν έχει πολύ σημασία. Για right back θα επιλέξω Veltman, ούτε εδώ έχει σημασία. Left back... βέβαια κάνουμε και chemistry, άρα δεν ξέρω. Ισπανία, Alba, Hernandez, εντάξει, σπασμένη η κάρτα, δεν μπορείς να τον αποφύγεις. Goalkeeper τώρα για τερματοφύλακα θα πάμε με Pope, sorry. Εδώ για αλλαγές, ποστάριες, εντάξει, δεν έχει κάτι, sorry, το επέλεξα, αλλά δεν έχει σημασία, θα την πάρω στα reserves. Έχουμε Gabriel και Κουκουρέγια, αυτούς τους δύο σκέφτομαι. Θα πάρω Gabriel για να τον αλλάξω με αυτό το εδώ το CB. Σημαντική αναβάθμιση με 18 chemistry. Εδώ μας δίνει καλές κάρτες ουσιαστικά για left back, αλλά έχουμε το Hernandez, άρα δεν έχει νόημα ούτε εδώ, μόνο για αλλαγές. Θα πάω εδώ από την Αγγλία, 84. Ωραία, πάμε για το επόμενο pack. Εδώ θα πάω με τον Αντεγεμή, Γερμανία, 98 pace, άρα καλό είναι αυτό. Δεν ξέρω αν μπορεί να αλλάξει με ο Leao, πολύ δύσκολο, αλλά μπορούμε να δούμε για αλλαγή ή για οτιδήποτε. Έχουμε Beckham. Ναι, δεν μπορώ να διαφύγω έξω. Θα φύγει ο Saka προφανώς, συν 4, μεγάλη αναβάθμιση. Και εδώ το Αντεγιαμί μπορεί να μπει κάπου αλλού. Τώρα θα δούμε. Μπάγκης striker. Ωραία. Άρα striker, δύσκολα. Χάνει και chemistry. Δεν ξέρω τι να κάνουμε. Θα πάμε αυτή από τη Γερμανία. Εδώ για το τελευταίο από τις αλλαγές, τελευταίος παίχτης που θα μας δώσει. Έχουμε Hazard, έχουμε Paolo, Griezmann δύσκολο, δεν ξέρω. Θα επιλέξω Hazard. Επιλέξω και αλλαγή, CD από το Leao, αλλά είναι σπασμένη με το pace. Θα βάλω το Hazard διότι δίνει chemistry και θα βάλω με τον Leao. Εδώ θα πάρουμε από την Ολλανδία, αυτή είναι η πίστρια. Θέλουμε right back για τον αλλάξουμε και CM, κέντρο. Το Leao δεν μπαίνει striker, όχι μπαίνει. Μπορούμε να βάλουμε. Βάλα Leao striker, καλό είναι αυτό. Μεγάλη αναβάθμιση για την επίθεση. Εδώ έχουμε Κουκουρέγια, αλλά δεν έχει νόημα. Right back θέλουμε. Ο Κουκουρέγια μπαίνει, right back όχι.
Shaw δεν είναι CM, θα επιλέξω Shaw από την Αγγλία, μπορούμε να τον επιλέξουμε. Δεν μπαίνει προφανώς, αλλά θα δούμε κάτι θα γίνει. Δεν πρόκειται να παίξω μάτς με αυτό το right back. Αυτό το right back. Εδώ έχουμε το White και Walker. Προφανώς και θα επιλέξω Walker. Μεγάλη βάθμιση και αυτή. Συν 2 και προφανώς καλύτερος ο Walker. Πρώτο τελευταίο pack μας δίνει. Κουκού, εντάξει, χαλαρά. Μπορεί να αλλάξει και με αυτήν. Καλή βάθμιση. Όχι. Με αυτήν εδώ. Δύσκολο βλέπω. Αλλάξαν όλους τους παίχτες, εντάξει. Και θα δούμε αν μπορεί να γίνει κάτι καλύτερο για το chemistry. Τίποτα. Αυτή είναι η ομάδα μας. Και θα πάμε να δούμε και προπονητή μπάσκετ μας δώσει κάτι καλύτερο σε chemistry. Ο manager μας εδώ δεν μας δίνει κάτι. Μας δίνει στην 2. Σε αυτό από την Ισπανία ισχύει και στις χώρες και στους προπονητές. Άρα από τον Καναδά αυτό δεν μπορούμε να το πάρουμε. Ουσιαστικά άλλος δεν μας δίνει άλλο chemistry. Άρα το πιο πιθανό και λογικό θα πάμε με αυτόν εδώ. Αλλά μας με top players Leao, Bellingham και Gabriel και συνολικά 114, όχι τόσο άσχημο. Θα μπορούσαμε καλύτερα, αλλά όχι τόσο άσχημο. Το παιχνίδι ξεκινάει με κάποιες καλές φάσεις για τις δύο ομάδες. Το παιχνίδι ήταν αρκετά ισορροπημένο μέχρι το 18ο λεπτό, όπου σκοράραμε το πρώτο γκολ στον αγώνα με τον Hazard. Περίπου 5 λεπτά μετά τον γκολ, ο αντίπαλος εκτέλεσε ένα φάουλ το οποίο απέκρουσε ο τερματοφύλακας μας. Όμως, αμέσως στην επόμενη φάση κερδίσαμε ένα πέναλτι το οποίο εκτέλεσε ο Μπέχαμ και το πήρε ο Νανά. Αμέσως μετά το χαμένο πέναλτι, ο αντίπαλος καταφέρνει και σκοράρει το πρώτο του γκολ και κάπως έτσι τελειώσε το ημίχρονο. Το δεύτερο ημίχρονο άρχισε με γκολ του Μπέχαμ στο 54ο λεπτό και ισοφαρίσαμε. Μετά όμως ο αντίπαλος μας βάζει 2 συνεχόμενα γκολς και κάπως έτσι τέλειωσε το παιχνίδι. Λοιπόν, δυστυχώς αποκλειστήκαμε πολύ νωρίς και θα πάρουμε έναν draft token pack. Άρα αυτό σημαίνει ότι κάνετε subscribe, like, διότι θα υπάρχει soon άλλο draft βίντεο με κάτι άλλο, ένα άλλο challenge. Γι' αυτό κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Bye.